χεριού. Τώρα ναι. Χέρι και πανό μου έχεις πάει. Αμέ. Έκλεψα μια μέρα ένα ταξί. Αυτό το σταμιλά. Φρενάρισα σε ένα σταυροδρόμι. Και την ώρα που ο τροχονόμος άπλωσε το χέρι του. Ραπτύπη! Του φτώφα. Το χέρι! Μάλιστα το χέρι! Χέρι μαέστρου έχει φάει. Αλίμονο, χέρι μαέστρου δεν θα είχα φάει. Φόρεσα μια μέρα το φράκο μου, πήρα το βιολοντσέλο μου και ανέβηκα στη λυρική σκηνή. Και την ώρα που ο μαέστρος άπλωσε το χέρι του, Χέρι πιανίστα έχεις φάει. Ου, βέβαια. Κρύφτηκα πίσω από το πιάνο και περίμενα να ακούσω το ρεμί. Μόλις άκουσα το ντο, ανασηκώθηκα. Μόλις άκουσα το ρε, συσπυρώθηκα και με το μη, του κόψα το χέρι. Έφαγα και έξι πλήκτρα, έτσι για σαλάτα. Χέρι σερβιτόρου δεν θα έχεις φάει. Πώς δεν έχω φάει. Κάθομαι στο ζαχαροπλαστείο. Ζητάω ένα προφιτερόλι με σαντιγί παρακαλώ. Και την ώρα που η σερβιτόρα κάνει να με σερβίρει, πλαπ, τη στρώω το χέρι μαζί με το προφιτερόλι. Τι λες, βέβαια, τι λες. Παπα, τι λες βρε παιδί μου. Χέρι δακτυλογράφου έχεις φάει. Πώς δεν έχω φάει. Μια μέρα αγόρασα μια ανθοδέσμη με τριαντάφυλλα γαρίφαλα και κουλουπίδια. Τα ακολούθησα μια ζουμερή δακτυλογράφο στο σπίτι της. Χτυπάω το κουδούνι. Ανοίγει την πόρτα ο πατέρας της. Ανοίγει την πόρτα ο πατέρας της. Τι θέλεις εσύ, ελπετό, μου λέει. Ήρθα να ζητήσω το χέρι της κόρης σας. Και μέχρι να το καταλάβει, τη είχα αρπάξει το χέρι και όπου φύγει, φύγει! Εκτός από αυτά, τι άλλο χέρι έχεις φάει, Κορνίλια? Από όλα έχω φάει. Όταν πηγαίνω βόλτα με το αυτοκίνητο, όταν μου κάνει κανένας το stop, του τρώω το χέρι. Σε λίγο θα μας πει ότι έχεις φάει και χέρι μποξέ. Καλά τώρα, αυτό είναι παιχνιδάκι. Όποτε θέλω, φοράω το σορτσάκι μου. Ανεβαίνω στο ρινγκ. Και την ώρα που ο αντίπαλος πάει να μου δώσει πουνιά, του τρώω το χέρι μαζί με το γάντι του μπόξ. Παπα, τι λες βρε παιδί μου. Δεν μου ξεφεύγει χέρι. Αν θέλετε να μάθετε και λίγη ιστορία, ο Μέγας Ναπολέον γι' αυτό έκρυπε το χέρι του. Για να μην του το φάω. Χέρι από τον γιατρό, έχει φάει. Έχει φάει όχι. Δεν έτυχε. Αλλά δεν έχεις φάει, τι μας φέρει σαν στο να ξεχνάτε από εκεί. Δεν έχω φάει, αλλά θα φάω αύριο. Να μην με λένε Κορνίλιο, αν μέχρι αύριο δεν έχω φάει χέρι από τον γιατρού. Και με αυτά τα λόγια ξεκίνησε στην πιο κακινή πολιτεία. Συγγνώμη, μήπως ξέρετε κανέναν από τον γιατρό εδώ κοντά. Είσαι και στο δεύτερο στενό δεξιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Όμως παρακαλώ. Α, εγώ. Πώς σας λένε? Κορνίλιο. Τι έχετε, Κορνίλιο, κάπως μία? Όχι, πονόδοντο έχω. Τρομερό πονόδοντο. Μήπως τρώτε πολλά γλυκά? Όχι, τρώω πολλούς ζαχαροπλάστες. Καμιά φορά τρώω προφιτερόλ με χέρι σε φυτόρ. Σαν τη γη θέλω να πω. Και τα δόντια σας κάτσε πότε τα πλένετε? Στη χάση και στη φέξη. Ποιο δόντι σας πονάει? Το μέσα δεξιά. Άνοιξτε να σας εξετάσω. Καλά, τι είναι αυτά τα βραχιόλια και τα φτυλίδια που βλέπω σφινωμένα στα πάνω σου δόντια? Δεν πιστεύω να τρως χέρια. Απαπαπα, τι λέτε τώρα, γιατρέ μου? Απλώς μου αρέσουν τα λούσια. Μα καλά, τα δαχτυλίδια και τα βροχιόλια τα φοράμε στα χέρια, όχι στα δόντια. Μπα, αλήθεια, δεν μου το εξήγησε ο κοσμιάτοπολης. Και καλά, τι είναι αυτή η λεπτοδείκτες φαινομένη στα κάτω σου δόντια? Δεν πιστεύω να τρως χέρια και να κολλάνε οι λεπτοδείκτες από τα ρολόγια. Όχι βέβαια, τρώω ρολόγια για να κερδίσω χρόνο. Ναι, τρώω και ξυπνητήρια, αλλά τώρα που να έρθει θα κουδουνήσει και η κοιλιά μου. Περίεργο. Τι είναι, γιατρέ μου? Κούφιο είναι, θέλει σφράγισμα. Ε, τι κάθεσαι, φέρε τη σφραγίδα σου και σφράγισέ το. Μη φοβάσαι, δεν θα σε πονέσω. Το ξέρω, εγώ θα σε πονέσω. Τι είπε? Τίποτα. Τι ωραίο παχουλό χεράκι. Ας το γλύψω λίγο να δω τι έχει. Πολύ νόστιμο φαίνεται. Να το πάω τώρα ή αργότερα? Καλύτερα τώρα. Βρε, τι πάθανε τα σαγόνια μου, αγκύλωση! Αχά, αυτό το αχάριστο παιδό πήγε να μου φάει το χέρι. Θα του δείξω όμως εγώ, θα του δώσω ένα μάθημα. Τι έγινε τα δόντια μου, για θέ μου? Στα έβγαλα. Όλα. Τι, τα μισά? Γιατί, για θέ μου? Γιατί πήγες να μου φας το χέρι, γι' αυτό. Και τι θα κάνω χωρί δόντια, για θέ μου? Δίαιτα. Τι έγινε, τέλος, δε
παίξουμε τένις. Δεν με παρατάτε, λέω εγώ. Και να πλημμυρίζουν το λαστερό ποτάμι.